Κύριε Οικονόμου, καλώ ήρθατε στο Sigma Live. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμεί ευχαριστούμε να πούμε ότι ο Ηλίας Οικονόμου είναι ιατρολόγο, είναι παραϊατρική. Σωστά το έχω πει. Σωστά, είναι παραϊατρική ειδικότητα. Μπορεί να είναι και ιατρική εξειδίκευση όσον αφορά την ειδικότητα των οτορινολαρυγολόγων, αλλά όχι αναγκαία να Ωραία. είναι ιατρική ειδικότητα. Μπορεί κάποιος να σπουδάσει ιατρολόγος πηγαίνοντας κατευθείαν να κάνει ειδικότητα στην ακουολογία. Ωραία. Να ρωτήσω τι σημαίνει για σας ο μήνας Φρακόης, πόσο σημαντικός είναι για να ενημερώνεται ο κόσμος στην Κύπρο αλλά και σε όλο τον κόσμο. Ο Μάιος ως μήνας ακοής είναι απλώς ένα εφαλτήριο για εμάς, έτσι ώστε να ενημερώσουμε τον κόσμο αρχικά και πρώτιστα όσον αφορά την πρόληψη και την προστασία της ακοής και σε δεύτερο βαθμό τους τρόπους θεραπείας που υπάρχουν όσον αφορά την βαρικοΐα. Όσον αφορά την πρόληψη και την προστασία της ακοής, έχουμε αρκετές εκδηλώσεις αυτών των καιρών, μέσα από τις οποίες θα ενημερώσουμε και άτομα σε διάφορες κοινότητες, αλλά και άτομα τα οποία εργάζονται σε μεγάλες εταιρείες και έχουν έναν θορυβογενές εργασιακό περιβάλλον, έτσι ώστε να μπορούν να παίρνουν τα κατάλληλα μέτρα προστασίας και να μην υπάρχει στο μέλλον πρόβλημα με την ακοή τους. Επειδή αναφέρατε τους θορυβογενείς χώρους, μπορείτε να μας δώσετε κάποια παραδείγματα? Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα. Τα άτομα που δουλεύουν μέσα σε εργοστάσια, τα άτομα που δουλεύουν μέσα σε εργαστήρια όπου υπάρχουν μηχανήματα, όπως η Πελεκάνη, η Μαραγκή δηλαδή, τα άτομα που εργάζονται σε εργοστάσια τα οποία παρασκευάζουν λάδια, μεγάλοι οργανισμοί όπως είναι η ΣΥΤΑ, όπως είναι η ΑΕΚ. Υπάρχουν μηχανήματα τα οποία εκπέμπουν μεγάλης έντασης ήχους και αυτά τα μηχανήματα σίγουρα με την πάροδο του χρόνου προκαλούν πρόβλημα στην ακοή. Θα ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο επί ευκαιρίας. Στην Κύπρο, ποιοι είναι οι πιο συχνοί λόγοι, οι πιο συχνές αιτίες προβλημάτων ακοής? Οι λόγοι που υπάρχει βαρικοΐα στην Κύπρο είναι ήδη που υπάρχει και σε άλλες χώρες. Η εμφάνιση της βαρικοΐας σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά κυρίως στις δυτικές χώρες όπου υπάρχει και η βιομηχανοποίηση, είναι πάρα πολύ εμφανής. Ένας στους 7 συνανθρώπους μας έχει πρόβλημα ανακοής. Από αυτούς, θα έλεγα, περίπου ένα ποσοστό γύρω στο 10% μόνον χρησιμοποιεί ακουστικά βαρικοΐας, ενώ το υπόλοιπο 90% των ατόμων που έχουν βαρικοΐα δεν χρησιμοποιούν ακουστικά. Στην Κύπρο, τι ποσοστά έχουμε? Θα έλεγα ότι ένα 10% του πληθυσμού στην Κύπρο έχει πρόβλημα ανακοής, το οποίο χρήζει με έναν τρόπο ή με άλλον τρόπο αντιμετώπισης είτε ιατρικής, το οποίο φυσικά είναι μικρό ποσοστό. Γύρω στο 10% των ατόμων που έχουν βαρικοΐα μπορεί να βρει και να δοθεί θεραπευτική αγωγή, είτε φαρμακευτική, είτε με χειρουργική επέμβαση. Ενώ το υπόλοιπο 90% αφορά νευροαισθητήρια βαρικοΐα, βασικά βαρικοΐα η οποία επηρεάζει το ακουστικό νεύρο, είναι μόνιμη, δεν διορθώνεται ούτε με επέμβαση, ούτε με φαρμακευτική αγωγή. Και η μόνη λύση σε έτσι περιπτώσεις είναι το ακουστικό βοήθημα, το ακουστικό βαρικοΐας, το οποίο διορθώνει σε μεγάλο βαθμό το πρόβλημα ακοής του ασθενή. Δύο ερωτήσεις, οι οποίες μπορεί και να συσχετίζονται μεταξύ τους. Είναι ενημερωμένοι οι πολίτες στην Κύπρο για τα θέματα ακοής και τι μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα? Και άλλη ερώτηση είναι, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα, θα ήθελα πολύ να δω την απάντηση που θα μου δώσετε. Υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν γνωρίζει ότι έχει πρόβλημα ακοής? Σίγουρα το ποσοστό ενημέρωσης στην Κύπρο είναι χαμηλό όσον αφορά και θέματα πρόληψης και προστασίας, αλλά και θέματα θεραπείας της βαρικοΐας. Εμείς ως Ακουστικά Κέντρα Κύπρου, μέσω της εταιρικής κοινωνικής μας ευθύνης, προσπαθούμε με διάφορους τρόπους να ενημερώσουμε το κοινό
έτσι ώστε να παίρνει τα ενδεικνυόμενα μέτρα προστασίας. Προσπαθούμε να ενημερώσουμε έτσι ώστε τα άτομα που έχουν πρόβλημα ανακοής να πάρουν τις σωστές αποφάσεις όσον αφορά το θέμα της θεραπείας της βαρυκοίας τους με ακουστικά βαρυκοίας και να πάρουν ήδη τις αποφάσεις έγκαιρα έτσι ώστε να μην φτάσει το πρόβλημα σε μεγάλο, να αυξηθεί σε μεγάλο βαθμό και να μην μπορούν να βοηθηθούν όπως θα έπρεπε. Μπορούμε να πούμε για κάποιους τρόπους αντιμετώπισης της βαρυκοίας. Η βαρυκοία, όσον αφορά την πρόληψη, σίγουρα υπάρχουν εξειδικευμένες οτοασπίδες οι οποίες θα μπορούν και πρέπει να χρησιμοποιούνται σε περιβάλλοντα εργασιακά όπου υπάρχει αυξημένη ένταση ήχου. Υπάρχει μια μεγάλη κατηγορία που είναι η κατηγορία των κυνηγών ή των σκοπευτών στην Κύπρο, γύρω στα 40 με 50.000 άτομα, οι οποίοι και αυτοί θα πρέπει οπωσδήποτε να χρησιμοποιούν προστασία όσον αφορά την ακοή όταν πηγαίνουν στο κυνήγι, διότι τα όπλα που χρησιμοποιούν τα κυνηγετικά όταν εκπυρσοκροτούν παράγουν έναν ήχο ο οποίος φτάνει κοντά στα 140 δέσιμπελ και μιλούμε για μια τέτοια ένταση η οποία ακόμα και ένας πυροβολισμός θα μπορούσε να προκαλέσει βλάβη στην ακοή τους, όσον ακόμα όταν ρίχνουν 30 και 40. Θεωρείτε δηλαδή ότι όλοι οι κυνηγοί πρέπει να παίρνουν κάποια είδος προφυλάξης? Βεβαίως. Ναι. Ναι, ναι, υπάρχουν εξειδικευμένες. Γιατί σαν να μην έχω δει αρκετούς κυνηγούς να λαμβάνουν ναι, μέτρα. Πολύ λίγοι, πολύ λίγοι είναι αυτοί που χρησιμοποιούν μέτρα προστασίας της ακοής τους. Υπάρχουν εξειδικευμένες οτοασπίδες για κυνηγούς, οι οποίες είναι ηλεκτρονικές, μειώνουν την ένταση του κυνηγετικού όπλου, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να αυξήσουν την ένταση των ήχων του περιβάλλοντος, έτσι ώστε ο κυνηγός να ακούει καλύτερα το θύραμα. Τοποθετούνται στο αυτί του κυνηγού, ότι πώς ακριβώς ναι, ναι. Είναι όλες οι οτοασπίδες τοποθετούνται είτε μέσα στο αυτί, είτε πίσω από το αυτί. Οι πιο ενδεδειγμένες είναι αυτές που εφαρμόζονται μέσα στο αυτί. Καλύτερα θα ήταν αν είναι με βάση ένα μέτρο ή έναν καλούπιν το οποίο παίρνουμε εμείς ως ακουολόγοι να κατασκευαστεί με βάση το αυτί του κάθε ενός ξεχωριστά, έτσι ώστε να έχει την καλύτερη δυνατή εφαρμογή, την καλύτερη δυνατή προστασία και να έχει και την καλύτερη δυνατή ακοή όσον αφορά αυτά που θέλει να ακούει. Από πού μπορούν να τα βρουν αυτά τα. Οι εξειδικευμένες οτοασπίδες μπορεί να τις προμηθευτούν από εξειδικευμένα κέντρα ακοής ή ακουολογικά κέντρα, τα οποία μπορούν να τους εξηγήσουν τα ωφέλη που θα έχουν από αυτές τις οτοασπίδες και την προστασία που μπορούν να έχουν ανάλογα με την περίπτωση. Ωραία, πάμε σε μια άλλη κατηγορία ανθρώπων, στα παιδιά, στα βρέφη. Πόσο σημαντική είναι η εξέταση που γίνεται από τους ακουολόγους και τους ειδικούς? Ναι. Η εξέταση στην βρεφική ηλικία, ευτυχώς στην Κύπρο, γίνεται σχεδόν σε όλα τα παιδιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνεται έτσι ώστε όλα τα παιδιά που έχουν το πρόβλημα να μπορούν να διαγνωστούν γρήγορα και έγκαιρα και αφού διαγνωστούν γρήγορα και έγκαιρα να μπορούμε να πάρουμε όλα τα αναγκαία μέτρα άμεσης επέμβασης όσον αφορά την ακοή τους, χρησιμοποιώντας ίσως και στο κατά κύριο λόγο ακουστικά βαρυκοίας, έτσι ώστε να μπορούν τα παιδάκια αυτά να ακούν τους ήχους του περιβάλλοντος, να ακούν την ομιλία και να μπορούν και τα ίδια να αναπτύξουν λόγο και ομιλία που είναι πολύ σημαντικά για την επικοινωνία τους. Όσο πιο γρήγορα γίνει η διάγνωση, τόσο πιο γρήγορα θα πρέπει να μπουν τα ακουστικά για να μην χάνει καθόλου χρόνο το παιδί όσον αφορά την δημιουργία της ακουστικής ικανότητας κεντρικά στο εγκέφαλο. Ωραία. Πριν να κλείσουμε, για να μας πείτε τις πληροφορίες που μπορεί να βρει ο κόσμος, πού μπορεί να τις βρει, ακόμη μια διευκρινιστική ερώτηση σε ό,τι αφορά τα βρέφη. Τα βρέφη που δεν έχουν προβλήματα ακοής κινδυνεύουν, να το πω έτσι, από την τηλεόραση ή από το ραδιόφωνο στο σπίτι? Υπάρχει κάποιος, ή ξέρω εγώ, από συναυλίες? Γιατί πολλές φορές τα παιδιά μπορεί να πάνε σε μια εκδήλωση, σε ένα γάμο. Κινδυνεύουν από αυτά, από τέτοιες δυνατούς ήχους? Σίγουρα η έκθεση σε δυνατούς ήχους, όπως είναι οι ήχοι που υπάρχουν στις συναυλίες, μπορεί να προκαλέσουν βλάβη. Όσον αφορά ήχους μέσα στο σπίτι, τηλεόραση, ραδιόφωνο, δεν νομίζω. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να γνωρίζουν οι γονείς είναι ότι
τα παιδιά σε βρεφική ή σε νηπιακή ηλικία παρουσιάζουν συχνά οτίτιδες, μέση οτίτιδα, η οποία θα πρέπει να μην το πάρουν έτσι, να το πάρουν έτσι λίγο σοβαρά το θέμα της οτίτιδας. Mm-hmm. Η οτίτιδα μπορεί να προκαλέσει και πρόβλημα ακοής μόνιμων, mm-hmm. πέραν από το ότι προκαλεί προσωρινό πρόβλημα όταν έχει την οτίτιδα, και θα πρέπει να συμβουλεύονται τον ορειλά ιατρών τους, έτσι ώστε να δίνεται όσο το δυνατόν πιο άμεσα λύση σε θέματα παιδικής οτίτιδας. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι άλλο θέλετε να προσθέσουμε, τι άλλο να πούμε στον κόσμο του Sigma Life. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να συμβουλεύσω όλον τον κόσμο είναι να είναι πάρα πολύ προσεκτικός ως προς το από πού παίρνει τις συμβουλές του, αλλά και τη θεραπεία του όσον αφορά την βαρικοΐα. Mm-hmm. Θα πρέπει να εμπιστεύεται τον ορειλά γιατρών του ή τους ακουολόγους του, και όχι απλά καταστήματα που μπορεί να βρουν ακουστικά ή πουλάνε ακουστικά και δεν είναι εξειδικευμένα κέντρα ακοής ή εξειδικευμένα ακουολογικά κέντρα, τα οποία διευθύνονται από ακουολόγους και μπορούν να τους δώσουν τη σωστή λύση στο πρόβλημά τους. Άρα προσοχή κατά τη διάρκεια της αγοράς μας, στις επιλογές που κάνουμε, έτσι. Ναι, δυστυχώς στην Κύπρο υπάρχει μία μερίδα ατόμων, τα οποία μη γνωρίζοντας, δεν ξέρουν, σίγουρα δεν φταίει ο κόσμος, mm-hmm. παίρνουν ακουστικά από μη εξειδικευμένους χώρους, mm-hmm. μη εξειδικευμένα κέντρα ακοής, και αυτόν συνήθως έχει ως αποτέλεσμα την αποτυχή θεραπεία της βαρικοΐας τους, με όλα τα συνεπακόλουθα. Mm-hmm. Πολύ ωραία. Είναι ένα από τα πράγματα που φαντάζομαι θα ενημερώσετε τον κόσμο μέσα από το μήνα ακοής, ότι δεν γνωρίζουν, ότι το υποτιμούν τέλος πάντων, θεωρούν ότι δεν είναι τόσο σοβαρό να το δώσουν περισσότερη σημασία. Και επίσης το αντίθετο, δηλαδή πράγματα που τους τρομάζουν, είστε εδώ για να τους καθησυχάσετε και να τους δώσετε συμβουλές. Βεβαίως. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να κλείνοντας να πω είναι ότι η καινούργια τεχνολογία των ακουστικών βαρικοΐας μπορεί να διορθώσει το πρόβλημα ανακοής σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και να έχουν μια πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής τα άτομα με την βαρικοΐα, έτσι ώστε να μην απομονώνονται κοινωνικά, να μην να μην δημιουργούν και θέματα ίσως με συναδέλφους τους, στους χώρους εργασίας, να μην χρειάζεται να επαναλαμβάνουν πολλές φορές οι άλλοι σε αυτούς τι θέλουν να τους πούν, ή ακόμα και μπορεί να δημιουργήσει και ψυχολογικά προβλήματα η βαρικοΐα, mm-hmm. μπορεί να προκαλέσει ακόμη και κατάθλιψη mm-hmm. σε κάποιες περιπτώσεις, εάν δεν διαγνωστεί και θα δοθούν τρόποι θεραπείας έγκαιρα. Mm-hmm. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Οικονόμου. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και καλή επιτυχία με τις εκδηλώσεις σας και με την ενημέρωση στον κόσμο. Να είστε καλά.